Φίλες και φίλοι του μπάσκετ, πιστοί στο καθημερινό μας ραντεβού με την εκπομπή Basketball, τη μοναδική καθημερινή μπασκετική εκπομπή σε Ελλάδα και Κύπρο. Σήμερα, όπως είναι φυσικό, θα επικεντρωθούμε στο τελικό της Ευρωλίγκα που έκλεψε την παράσταση χθες. Ο Ολυμπιακός πήγε να τηθεί Φενέρ Μπαχτσέ, η οποία κατάφερε να κάνει μια επική ανατροπή απέναντι στην Τζέσεκα Μόσχας, να επιστρέψει από το μείον 21 και να διεκδικήσει το τρόπαιο στην παράταση. Τελικά οι Ρώσοι έδειξαν ψυχραιμία στο τέλος και κατάφεραν να πάρουν το τρόπαιο που είναι το 7ο στην ιστορία τους. Μεγάλος πρωταγωνιστής βέβαια ο Δημήτρης Ιτούδης, ο Έλληνας προπονητής, ο οποίος έγινε ο δεύτερος που κατακτά το τρόπαιο μετά από τον Γιώργο Μπαρτζόκα που το είχε κάνει στο Λονδίνο με τον Ολυμπιακό. Ας ξετυλίξουμε όμως σιγά σιγά το κουβάρι, ας μεταφερθούμε στο Βερολίνο, εκεί όπου η Τσέσεκα θριάμβευσε, πήγε να αυτοκτονήσει κάποια στιγμή, θύμισε μέρες Κωνσταντινούπολης, έφτασε στο σύν 21, όμως κατάφερε να βρεθεί με την πλάτη στον τοίχο. Η Φενέρ Μπαχτσέ έφτασε κάποια στιγμή στο σύν 2 με τον Μπόμπι Ντίξον να κάνει τρομερή εμφάνιση. Όμως ο Βίκτορ Χριάπα, ως απομηχανής θεός, ο αρχηγός της Τσέσεκα, έκανε το follow στον αέρα μετά από το άστοχο τρίποντο του Ντεκολό και έστειλε το ματς στην παράταση. Εκεί όπου οι Ρώσοι ήταν καλύτεροι, άντεξαν, είχαν περισσότερες λύσεις και έφτασαν στην κατάκτηση του τροπέου επικρατώντας με 101-95. Ας δούμε όμως τώρα τις καλύτερες στιγμές του παιχνιδιού για να δούμε πώς έφτασε στην κατάκτηση η Τσέσεκα. Tonight, as the very best two teams on the continent this season, CSKA Moscow and Fenerbahce Istanbul face off with the trophy waiting at courtside. Gets it back, goes to Higgins. Niccolo, behind his back. Higgins from deep. Oh, no more. Corey Higgins, a great team basketball. Kalinic to Datome on the wing for three. Nothing but that. Luigi Datome gets that rebound. Ted Osich in transition, looking for somebody. Five, four, seven, what a pass! To Mark Niccolo with the rebound, ahead to Korbanov. For the slam, Nikita Korbanov making a move. Corey Higgins draws two defenders, goes to Ted Osich. The ball just ping-pongs to Niccolo for a three-pointer. Seven on the shot clock. Backdoor to Aaron Jackson, what a pass, what a cut. Five rebounds, four assists, Ted Osich. Slukas, another reverse, and gets the foul. Aaron Jackson, they lob inside to backdoor. What a play. To Antic for the slam and the foul. Another factor, they're not moving the ball as well. Higgins, Priyapa for three. Priyapa on the mark. They have a six-point ball game. He's going against Niccolo. He takes it anyway. On the mark. Bobby Dixon has made this a three-point ball game. Gets past Udo. Wow, Udo. Backdoor to Niccolo. We've seen it all season. Bobby Dixon clear out crossing over Higgins, taking the three-pointer. On the mark. Bobby Dixon has tied up this ball game with a three-pointer. Defensive stand for Fenerbahce to take home this title. Two in, two-point lead for Fenerbahce. Ted Osich comes up with it, gets it back to Niccolo for three to win it. Off the mark, rebound by Kriyapa. Ties it up with 1.9 seconds left. Fenerbahce down the stretch, gets it to Slukas, pops a three on the mark. Kostas Slukas. Amazing. He has been the MVP on the defensive side. Niccolo to the basket again for a one-hander. He has CSKA up by three. Jackson's still there. Nobody with him. He's backing down, spins, one-hander, misses, but Kyle Hines is there for the putback. Niccolo makes it. Five-point ball game as Bogdanović takes a run in three off the front of the rim. This is how it will end with CSKA Moscow, long-awaited new title and the two best friend coaches. Can't ask for better basketball. There may be a winner and a loser as we see Dimitris Tsitsunas tossed up in the air by his players, lifting the trophy for CSKA Moscow, the new EuroLeague champions. He's still got the bandage on his hand from his injury, his wrist injury, but Victor Kriyapa is dancing with the trophy in the middle of the court here at Mercedes-Benz Arena. Είδαμε λοιπόν τα πιο χαρακτηριστικά στιγμιότυπα του παιχνιδιού που οδήγησαν την Τσέσεκα στη βαρύτινη κατάκτηση του τροπέου. Κορυφαίες απόδοση λοιπόν από την πλευρά της ομάδας του Δημήτρη Τούδη ήταν η Ντόντε Κολό, Μίλος Θεόντος και Κάιλ Χάινς, ενώ στην αντίποδα ήταν φοβερός ο Μπόμπι Ντίξον που έκανε φοβερά πράγματα στην ανατροπή,
Ενώ πολύ καλή απόδοση είχαν ο άλλοτε παίκτης του Ολυμπιακού Πέρο Άντιτς, καθώς και ο τότε συμπαίκτης του Κώστας Λούκας. Δύο παίκτες που έχουν κατακτήσει από δύο φορές στην Ευρωλίγκα, ξέρουν πώς να το κάνουν, αυτή τη φορά δεν τα κατάφεραν. Μάλιστα, ο Σλούκας, αν τα πετύχαινε, θα γινόταν ο πρώτος παίκτης στην ιστορία της διοργάνωσης, ο οποίος κατακτά για τρίτη φορά το τρόπαιο, όντας κάτω από την ηλικία των 26 ετών. Τα περισσότερα βλέμματα βέβαια ήταν στραμμένα πάνω στον Αντώντε Κολό, τον MVP της φετινής Ευρωλίγκας στην κανονική διάρκεια. Ο Γάλλος Γκάρντ, ο οποίος ήρθε από το NBA, κατάφερε να αλλάξει τις ισορροπίες της JSK, να δημιουργήσει ένα φοβερό δίδυμο με τον Μίλος Θεόντοσιτς και να βγει και MVP στο μεγάλο τελικό. Είχε βέβαια κάποιες κακές στιγμές στο τέλος κανονικής διάρκειας, κάποιες επιπόλαιες ενέργειες, όπως είχε κάνει και πέρυσι στον ημιτελικό με τον Ολυμπιακό με κάποια χαζά φάουλ, όταν θυμάστε, στον Κώστα Σλούκα. Τα διόρθωσε, ήταν αυτός που έπρεπε, είχε πυγμή, είχε σθένος και μαζί με τον Θεόντοσιτς και τον Χάινς οδήγησαν την JSK στην κατάκτηση της Ευρωλίγκα. Ας δούμε τι έκανε ο Γάλλος Γκάρντ λοιπόν στο τελικό. After already winning the season MVP award and the top scorer award, Nando De Colo finished his memorable season for CSKA Moscow by completing a hat-trick of personal accolades, being named Final Four MVP. His magical weekend started on Friday when he set a Final Four record for do-or-die games by scoring no less than 30 points in his team's semi-final victory over Lokomotiv Kuban Krasnodar, also grabbing 3 rebounds and delivering 4 assists. That took CSKA into Sunday's championship game against Fenerbahce, and Dukolo took smooth control of his team's offense as the Russian team raced into a seemingly impregnable 20-point halftime lead. And after Fenerbahce launched a remarkable comeback to force overtime, Dukolo came to the fore once again. He scored 10 points in the additional period, 8 of them coming from the free throw line, as he showed his ice-cool nerves under pressure. Fittingly, the very last points of the game were scored by Dukolo, who finished with a game-high 22 points, including 9 of his 10 free throws. He also provided 7 assists and made 3 steals, enough for a performance index rating of 26, and making him the clear choice for the Final Four MVP award. Αυτά ήταν τα στιγμιότυπα του Γάλλου Γκάρντ, ο οποίος το καλοκαίρι μένει ελεύθερος και σίγουρα θα γίνει σφαγή για την υπογραφή του. Ο Αντρέι Βαντούτιν ετοιμάζει μια μυθική πρόταση εκ μέρους της JSK για να ανανεώσει το συμβόλαιό του. Οι Ρώσοι θέλουν οπωσδήποτε να τον έχουν στο δυναμικό τους και τη νέα σεζόν. Είναι ο παίχτης που ήρθε, έδωσε κάτι παραπάνω. Θύμισε λίγο Θοδωρή Παπαλουκά στις καλές εποχές του. Έδεσε πολύ καλά με τον Μίλος Θεόντοσιτς και η JSK πέτυχε το μεγάλο στόχο της, σπάζοντας την κατάρα 8 ετών. Ο Ντε Κολό, λοιπόν, ο οποίος μένει ελεύθερος, δεν ενδιαφέρει μόνο την JSK ούτε τις ευρωπαϊκές ομάδες, ενδιαφέρει και το NBA. Μπορεί το Toronto Raptors να έχουν τα δικαιώματά του εκεί, όμως οι Denver Nuggets ετοιμάζουν στην πάση μου μια πολύ μεγάλη πρόταση, όπως αποκαλύπτει το Eurohoops.net, και είναι πολύ πιθανό να το δούμε να επιστρέψει στο μαγικό κόσμο του NBA. Βέβαια, ακόμα δεν έχει πάρει τις αποφάσεις του, υπάρχει πολύ ψωμί ακόμα, το καλοκαίρι θα είναι μακρύ, πολλοί σπουδαίοι παίχτες, ιδίως guard, μένουν ελεύθεροι, οπότε οι ευρωπαϊκές ομάδες και ειδικά τα μεγαθύρια θα δώσουν τα ρέστα τους. Μεταξύ αυτών εξάλλου είναι και ο Βασίλης Πανούλης, ο οποίος είναι πιθανό να μείνει στον Ολυμπιακό, όμως η JSK δεν θα μείνει ασυγκίνητη αν χάσει τον Ντε Κολό, και αυτό είναι δεδομένο. Να δούμε λίγο όμως τώρα και κάποιες εντυπωσιακές φάσεις από το παιχνίδι. Η JSK κατάφερε, όπως και η Fenerbahce, να προσφέρουν και θέαμα στον κόσμο πέρα από ουσία. Ας δούμε το top 5 με τις 5 καλύτερες στιγμές λοιπόν. For CSKA Moscow, the new EuroLeague champions. He still got the bandage on his hand from his injury, his wrist injury, but Victor Kriepa is dancing with the trophy in the middle of the court here at Mercedes-Benz Arena in Berlin, Germany, a place where CSKA lost on the last shot in 2009. This time they won in overtime, and they will be celebrating into the night for what is a much deserved and long awaited Turkish Airlines EuroLeague title. Just let them celebrate, watch them on the court. They deserve every minute of this Final Four glory. Όμορφες στιγμές λοιπόν με μεγάλους παίκτες που νίξαν το άγχος και την πίεση και κατάφεραν να γράψουν τη δική τους ιστορία. Ξεχωριστή θέση λοιπόν στις καρδιές όλων έχει και ο Kyle Hines,
ο Σέντερ Τσέπης που είχαμε πρωτογνωρίσει στην Ευρωλίγκα πριν από 4-5 χρόνια μέσω της Μπάμπερκ, αναδείχθηκε στον Ολυμπιακό του Ντούσαν Ίβκοβιτς και του Γιώργου Μπαρτζόκα, πήρε ένα τεράστιο συμβόλαιο στην ΤΣΕΚΑ και κατάφερε να αλλάξει επίπεδο, κατέκτησε για τρίτη φορά την Ευρωλίγκα και μπήκε σε ένα πολύ κλειστό κλαμπ όπου υπάρχουν πολλοί σπουδαίοι παίχτες. Ο Μπομπ Ρος είναι ο ένας που ήταν στην Ίνις Βαρέζη τη δεκαετία του 70, κατέκτησε πάρα πολλά τρόπαια. Μεγάλος παίχτης πραγματικά. Λίγο αργότερα είχαμε τον Walter Serbiak με τη Real Madrid, στη θρυλική εκείνη ομάδα, που είναι πολύ νίκης βέβαια στην ιστορία του θεσμού. Είναι βέβαια ο Mike Batiste, ο άλλοτε παίκτης του Παναθηναϊκού και της Fenerbahçe, ο Αμερικανός power forward που είχε έρθει σαν τριάρι στην Ευρώπη και κατάφερε να γίνει ένας θρύλος του αθλήματος. Και φυσικά είναι και ο Anthony Parker της Maccabi Tel Aviv, έπαιξε μεγάλη ομάδα του Pini Gerson με τον Σαρούνας Γιασκεβίτσιους και όλους αυτούς, τον Νίκολα Βούισιτ, τον Μασέι Μπαστόν, τον Σαρ και τον Έστορα Κόμματο κάποια στιγμή. Η Maccabi λοιπόν είναι μια ομάδα η οποία δεν έχει την έγκλη του παρελθόντος, όμως προσπαθεί να ξαναβρει τα χνάρια της κι αυτή. Να πάμε λίγο πιο κάτω τώρα, έχουμε πάρα πολλά θέματα να πούμε στη συνέχεια. Δικαιωμένος θα πρέπει να νιώθει ο Δημήτρης Τούδης, καθώς έγινε ο δεύτερος Έλληνας προπονητής που κατακτά την Ευρωλίγκα. Ο προπονητής της ΣΕΚΑ λοιπόν ακολούθησε τον Γιώργο Μπαρτζόκα, ο οποίος το είχε κάνει το 2013 με τον Ολυμπιακό. Να δούμε κάποιους πανηγυρισμούς των Ρώσων μετά το παιχνίδι και συνέχεια θα έχουμε και Δημήτρη Τούδη. Number 5. Nando De Colo feeds Nikita Kurbanov and he races to the basket to unload a brutal slam for Cesca. Huge play from Kurbanov. Number 4. Fenerbahce's renaissance takes flight as Pedro Antic receives the ball and flies high to unleash a ferocious slam and one. Number 3. Milos Teodosic is under intense pressure but somehow escapes it to deliver a pass for Nando De Colo, who scores to give Cesca a 3-point lead. Number 2. Inside the final minute, Fenerbahce completes its astonishing comeback as Bobby Dixon converts a triple to tie the game. And the number one play, with Fenerbahce leading by two, Cesca has one last chance to stay in the game. Nando De Colo can't score, but team captain Victor Kriepa grabs the rebound and scores to force overtime. Ο Δημήτρης Τούδης είναι ένας άνθρωπος χαμηλών τόνων, τον είχαμε συνηθίσει σε επί σειρά ετών βοηθό του Ζέλικο Μπράντοβιτς στον Παναθηναϊκό. Μαζί κατέξαν 5 φορές στην Ευρωλίγκα, ως βοηθός βέβαια τότε. Όμως πλέον ήρθε η ώρα του για πρώτος προπονητής και έδωσε τα διαπιστευτήριά του. Πέρσι δεν τα είχε καταφέρει, είχε αποκλειστεί από τον Ολυμπιακό του Γιάννη Σφερόπουλου μετά από μια φοβερή ανατροπή των πυριωτών, με τον Βασίλη Σπανούλη να πετυχαίνει τρομερά στο φινάλε. Φέτος ήταν η χρονιά του και ήταν λογικό να ξεσπάσει αμέσως μετά το παιχνίδι. Ευχαρίστησε τον Αντρέι Βατούτη, ευχαρίστησε τους παίχτες του, τον κόσμο της ΣΕΚΑ. Να δούμε το βίντεο. If now you would excuse me, I don't have a smart words to say. That's first time. The only word I would say is, I'm really proud of this team. I'm really proud for those guys that they make first time to the Final Four, to the final, and they reach the goal. This is written now history. I told them that it's written up there, that they have to win that. And they did with a heart, with a soul, with a determination. I'm happy for the management. I'm happy for Mr. Vatutin. I'm very happy, yes. I'm very happy he also. He did it. And I'm proud for the management, for the club, for every supporter, for the management. It's an amazing. We had some bad moments in the game. But we got a strong belief. Only like that. We got Only a strong like belief. I saw you after the game hugging Milos Teodosic right in the middle circle, and it was a very emotional exchange. I would say that. First of all, I hugged Mr. Obradovic and Zeljko, a great person, a great coach. And I said that a big piece of that is his, although it's a bad moment now because he lost. I wouldn't be over here if he was not him. And that's big, and that's from the bottom of my heart. Coming to Milos, to Nando, I told him he has to win it. He changed everything.
the way of practice, the way of attitude. I have, and a captain, I have leaders in that team. Like Victor, it's written to be an important player on the court and win it and raise that trophy with proud now for CSKA. I'm proud for those 1,000 that they follow us and for those that they make 10,000 and more. Excuse me, I'm emotional now. I really apologize to the fans, to the audience, but it comes from my heart. Enjoy the sweet victory. You deserve it. Thank you. Thank you so much. Δεν είχαμε συνηθίσει αλήθεια τον Δημήτρη Τούδη σε τέτοια ξεσπάσματα. Ο άλλοτε προπονητής του Φίλιππου Βέριας και επί σειρά ήταν, όπως είπαμε, βοηθός του Ζέλικο Μπράντοβιτς, ανακουφίστηκε μετά από αυτό που συνέβη. Ήταν η δικαίωση του Έντονη. Να δούμε ακριβώς τι είπε σε μετάφραση. Δεν βρίσκω έξυπνες λέξεις για να κάνω όμορφες δηλώσεις. Τα λόγια πολλές φορές δεν μπορούν να περιγράψουν τις στιγμές. Ευχαριστώ τους παίχτες μου για τα επιτεύγματά τους και το αφιερώνω στον κύριο Βατούτιν. Είναι απίστευτο, αφιερώνω τον τρόπο στους φιλάθλους που ήταν εδώ και όσους παρακολούθησαν τον τελικό από την τηλεόραση. Αυτό το τρόπο είναι περηφάνεια της CSKA. Μίλησα με όλους τους παίχτες μου για να τους κάνω να καταλάβουν το τι πέτυχαν, καθώς είναι πλέον πρωταθλητές Ευρώπης. Είπε ο Έλληνας προπονητής, ο οποίος αφιέρωσε βέβαια και στην κόρη του το τρόπαιο. Στη συνέχεια πρόσθεσε: είχα πει στον Ντεκολό και στον Ντεόντοσιτς πως πρέπει να το πάρουμε. Είμαι πολύ περήφανος για τον κύριο Βατούτιν, μας στήριξε στα δύσκολα και τα καταφέραμε. Είμαι περήφανος για όλη την προσπάθειά μας. Ξεκινήσαμε μια δύσκολη προσπάθεια από το καλοκαίρι, φτάσαμε μέχρι εδώ, τερματίσαμε σωστά. Είχαμε και δύσκολες στιγμές, αλλά τα καταφέραμε. Στο τέλος μίλησε και για τον Ζέλικο Μπράντοβιτς, βέβαια, ο οποίος είναι και αδερφός του, έχει τονίσει επανειλημμένος. Είναι καταπληκτική προσωπικότητα. Του είπα πως δεν θα ήμουν εδώ χωρίς εκείνον. Τον ευχαριστώ από το βάθος της καρδιάς μου για όσα μου έχει προσφέρει. Αυτά λοιπόν από τον Δημήτρη Τούδη. Να πάμε σε ένα γρήγορο διαφημιστικό διάλειμμα για διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Όταν η επιδερμίδα σου έχει μία ανάγκη, μην αλλάξεις τη μουσική. Νέα Nivea Men Cream χωρίς λιπαρότητα. Απορροφάτε αμέσως και νιώθεις καλά. Άνδρες, αυτή είναι η κρέμα σας. Nivea Men, επίσημος χορηγός της Real Madrid. Κάθε μέρα ξεκινάει με σένα. Επιστρέψαμε λοιπόν, έχουμε πολύ Ευρωλίγκα ακόμα. Τις εκείνη θριαμβεύτρια, τις αξίζει βέβαια να αφιερώσουμε το μεγαλύτερο μέρος της εκπομπής μας. Να πάμε λίγο στον Αντρέι Βατούτιν, έναν αφανή ήρωα, ο οποίος ήταν και η τραγική φιγούρα του Final Four της Μαδρίτης, ο Ρώσος Μεγιστάνας και παράγοντας, ο οποίος οργάνωσε πάρα πολύ καλά την ομάδα του στρατού τα τελευταία χρόνια. Τα budget είναι τεράστια, έκανε σωστές επιλογές, όμως για κάποιους λόγους η ομάδα έφτανε μέχρι το Final Four, αλλά δεν κατάφερε να κατακτήσει το τρόπαιο. Φέτος ο διακόπτης γύρισε, ξύπνησαν οι μνήμες κάποια στιγμή από τη Μαδρίτη με το Σπανούλι, όμως τελικά ξορκίστηκαν τα φαντάσματα. Ο Βίκτορ Χριάπα έστειλε το μάτι στην παράταση. Ο Ντεκολό κατάφερε να πετύχει μεγάλα καλάθια. Το ίδιο και ο Όντος με το Χάιντς. Η CSKA είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης και όπως είναι λογικό, ο κύριος Βατούτιν ξέσπασε μετά το παιχνίδι. Να δούμε λοιπόν τι ακριβώς έκανε. Fair and fair που λένε οι Αμερικανοί. Η CSKA επιτέλους για τους Μοσκοβίτες επιστρέφει. Της, έπειτα από 8 ολόκληρα. Να η εκτόνωση, μετά από 8 χρόνια προσπάθειας. Και εδώ το ξέσπασμα του Αντρέι Βατούτιν. Γιατί δεν θα χρειάζεται ο Αντρέας Πισπιόλης μαζί του. Είναι ασφαλώς ο Ντάριν Μίτλετον, είναι ο γυμναστής ο Κώστας Χατζηχρίστος. Εδώ ο Βατούτιν και πάλι και ακούμε τώρα με την άνεσή μας. Είδαμε λοιπόν την Αντρέι Βατούτιν, απίστευτες σκηνές πραγματικά από το παράγοντα της CSKA. Βασικός του στόχος πλέον είναι η παραμονή του Δημήτρη Τούδη. Ο Έλληνας προπονητής κατάφερε να κερδίσει τις εντυπώσεις. Υπήρχε μια φήμη και πριν το Final Four ότι ό,τι και να γίνει στο Βερολίνο, ο Τούδης θα δεχτεί πρώτες ανανέωσεις. Πλέον το κασέτο φανταζόμαστε θα έχει ανέβει κι άλλο. Ο Βατούτιν τον θέλει και θα του γίνει πολύ δυνατή πρώτες ανανέωσεις. Να δούμε τι δήλωσε ο Βατούτιν αμέσως μετά τον τελικό. Ο Τούδης παραμένει τουλάχιστον μέχρι το πρωί. Χαριτολογώντας βέβαια το είπα αυτό. Θέλω να σας πω ότι πριν τον τελικό και το τονίζω αυτό, είχα συνάντηση με τον ατζέντη του Ιτούδη και του πρότεινε επέκταση συμβολέου. Δεν ξέρω ακόμη τι θα κάνει, να ρωτήσετε τον ίδιο. Ο Ιτούδης κατάφερε να νικήσει τον δάσκαλό του σε ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου. Είναι ένας μοντέρνος προπονητής με νέα φιλοσοφία και παίκτες που τον αγαπούν και τον εμπιστεύονται. Αυτά υπογράμμισε σε πρώτη φάση ο Βατούτιν, συνέχεια πρόσθεσε. Είμαστε πρωταθλητές και το αξίζουμε. Έπρεπε να πιστέψουμε στους εαυτούς μας, να ξεχάσουμε ότι είχε προηγηθεί, τις παλιές αποτυχίες και να δείξουμε την αξία μας. Τα καταφέραμε, ήταν μια στιγμή χαράς, μια έκρηξη συναισθημάτων. Περάσαμε πολλές δύσκολες στιγμές, αλλά τα καταφέραμε όλοι μαζί. Έχουμε μια σπουδαία ομάδα και αξίζαμε τον τίτλο όλοι μας.
με τον οδηγό του Πούλμαν, από τον οδηγό του Πούλμαν μέχρι τον πρόεδρο. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Βατούτιν. Απ' την άλλη, ο Ζέλικο Μπράντοβιτς, ο οποίος απέκτησε ένα έντονο μελιτζάνι χρώμα κατά τη διάρκεια του αγώνα, όπως μας έχει συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια. Ο πρώην προπονητής του Παναθηναϊκού είχε έντονα παράπονα από τη διαιτησία μετά το παιχνίδι. Δεν μπορούσε να αποδεχτεί την ήττα από το μαθητή του εντός εισαγωγικών. Να δούμε τι είπε γι' αυτός. Πιστεύω με όλη μου την καρδιά πως η Φενέρμπαχτσε άξιζε να πάρει την Ευρωλίγκα, όμως κάποιος άλλος δεν πίστευε πως το αξίζαμε, εννοεί εδώ βέβαια τους διαιτητές. Είδα την τελευταία επίθεση της ΤΣΕΚΑ, ο Νατόντε Κολό έκανε βήματα, ήταν ξεκάθαρο, είναι εναντίον των κανόνων να κάνεις βήματα στο μπάσκετ. Είναι δύσκολο να καταλάβεις πως την παράταση της ΤΣΕΚΑ σούταρε 10 βολές, αλλά η Φενέρμπαχτσε σούταρε 0 βολές. Ευχαριστώ τους οπαδούς Φενέρμπαχτσε για τη στήριξή τους και τους υποσχόμαστε θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε στην κορυφή. Έκρηξη λοιπόν από τον Ζέλικο Μπράντοβιτς, τον άνθρωπο που έχει κατακτήσει 8 φορές την Ευρωλίγκα. Να πούμε και ένα σημαντικό στατιστικό στοιχείο, ήταν ο 10ος τελικός αυτός που συμμετείχε, ήταν μόλις η δεύτερη φορά που χάνει. Κάτι ανάλογο είχε συμβεί το 2001 στο Παρίσι τότε, στην πρώτη σου προλίγκα, όπου η Μακάμπη είχε επικρατήσει 81-68 με το Χάφμαν, κορυφαίο βέβαια, απέναντι σε ένα πολύ μεγάλο Παναθηναϊκό, με τον Μποντιρόγκα και άλλους τεράστιους παίκτες, το Ρέμπρατσα. Είχε πάρει ρεβάνση Μακάμπη για την ήττα την προηγούμενη χρονιά, το 2000, στη Θεσσαλονίκη. Αυτά λοιπόν από το μεγάλο τελικό. Η ΤΣΕΚΑ είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Να δούμε τι έγινε και στο μικρό τελικό. Εκεί όπου η Λαμποράλ Κούτσα δεν τα κατάφερε να φτάσει στην τρίτη θέση. Ο Γιώργος Μπαρτζόκας λοιπόν δεν πέρασε στο τελικό, όμως στο τελικό της Παρηγοριάς αναδείχθηκε νικητής. Επικράτησε με 7 πόντους διαφορά και η Κούμπαν είναι τρίτη κάνοντας μια τεράστια υπέρβαση. Να δούμε τα highlights του παιχνιδιού. Lokomotiv Kuban Krasnodar and Laboral Kucha Vitoria Gasteiz fought a close battle during the first half of their third place contest, with sharp shooting from Darius Adams, who ended with a game-high 25 points, helping to give the Spanish team a slender lead at the break. But Lokomotiv took over after the interval, and all EuroLeague Malcolm Delaney and three-point specialist Ryan Brukhoff both scored 21. Their team finished the season with a win, 75-85. Το τελικό 85-75 αποτέλεσε το πιστέρασμα μιας φοβερής πορείας φέτος από το Λοκομοτίβ Κούμπαν, η οποία κατέκτησε την τρίτη θέση στην Ευρωλίγκα. Βέβαια, δεν θα συμμετέχει στην επόμενη διοργάνωση από ό,τι φαίνεται, καθώς η Γαλατά Σαράι κατέκτησε το EuroCup, οπότε αποκλείστηκαν οι Ρώσοι. Υπάρχουν άλλες ομάδες βαθμολογικά που έχουν προτεραιότητα. Να πούμε για τον Γιάννη Μπουρούση, ο οποίος για πρώτη φορά φέτος έμεινε στα ρηχά, 5 πόντους. Δεν κατάφερε να βοηθήσει τη Λαμποράλ να φτάσει στην τρίτη θέση, όμως η πορεία του φέτος ήταν εκπληκτική. Ήδη έχουν αρχίσει να αναζωπυρώνονται οι φήμες περί επιστροφής στην Ελλάδα. Οι δύο αιώνιοι ακούγονται έντονα, και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός. Βέβαια, με την τρομερή χρονιά που κάνει φέτος, σίγουρα θα έχει και άλλες προτάσεις. Δεν νομίζουμε να βιαστεί να αποφασίσει ο διεθνής Έλληνας σέντερ. Να πούμε λίγο για τον Μπρέκοφ, ο οποίος άφησε το στίγμα του το μικρό τελικό, σημείωσε 21 πόντους, είχε 6 rebound. Ο Μάλκομ Ντιλέιν ήταν ο άξιος συμπαραστάτης του, πρόσθεσε για αυτός 21. Και έτσι λοιπόν ο Γιώργος Μπαρτζόκας, ο πρώτος Έλληνας προπονητής που κατέκτησε την Ευρωλίγκα το 2013 στο Λονδίνο με τον Ολυμπιακό, δικαιώθηκε ξανά και θα πρέπει να νιώθει περήφανος. Και το επόμενο βήμα του ίσως να τον βρει στην Τουρκία με την Ταρουσάφακα, όπου φημολογείται πως έχουν συμφωνήσει οι δύο πλευρές. Για να κλείσουμε την ενότητα του Final Four του Βερολίνου, να δούμε και μια δήλωση του Κώστας Λούκα, του Έλληνα Γκάρντ, ο οποίος πήρε τη μεγάλη απόφαση φέτος, αποφάσισε να αποχωρήσει από τον Ολυμπιακό, συμφώνησε με τη Φενέρμπαχτσε λόγω του Ζέλικο Μπράντοβιτς. Να δούμε τι ακριβώς είπε. Καταρχάς, εξέφρασε την ικανοποίησή του για το γεγονός ότι η Φενέρμπαχτσε κατάφερε να φτάσει στο τελικό. Το ελληνικό μπάσκετ, όπως είπε, ζει πολύ μεγάλες στιγμές. Δύο πρώην προπονητές του Παναθηναϊκού ήταν στο τελικό. Μπορούμε να κάνουμε και άλλα βήματα μπροστά. Όλοι πίστευαν πως ήταν ένα χαμένο παιχνίδι, ουδείς μπορούσε να διανοηθεί ότι μπορούμε να το γυρίσουμε, εννοούσε όταν η διαφορά ήταν στους 21 πόντους. Καταφέραμε να προηγηθούμε με 2 πόντους λίγο πριν τελειώσει η κανονική διάρκεια. Εδώ υπήρχε το τρίποντο του Dixon, το οποίο είδαμε και στα highlights καθώς και στο 5. Η λεπτομέρεια και η τύχη έπαιξαν ρόλο. Στο τέλος η μπάλα έφτασε στα χέρια του Χριάπα και ευστόχησε σε ένα τυφλό σουτ που έστειλε το μάτς στην παράταση.
βγήκαμε εκτός πλάνου κάποια στιγμή, δεν παίξαμε σωστή άμυνα, τρώγαμε εύκολα καλάθια και χάσαμε τον προσανατολισμό μας. Δείξαμε χαρακτήρα όμως, καταφέραμε να γυρίσουμε το momentum, ωστόσο η τύχη ήθελε Τζέσικα Μόσχας. Υπάρχει μεγάλη απογοήτευση. Φτάσαμε κοντά, αλλά για 1,5 δευτερόλεπτο δεν καταφέραμε να ολοκληρώσουμε την επική μας ανατροπή. Μακάρι να έχουμε καλύτερη πορεία του χρόνου, ώστε να φτάσουμε ξανά στο τελικό και να κατακτήσουμε το τρόπαιο. Σε προσωπικό επίπεδο δεν θέλω να κρατήσω κάτι, αλλά μόνο την ομαδική δουλειά, κυρίως το δεύτερο ημίχρονο. Συγκινήσαμε όλο τον κόσμο με την προσπάθειά μας, όμως μας μένει η πικρία γιατί δεν μπορέσαμε να τελειώσουμε τη δουλειά. Κώστας Λούκας, ο οποίος ήταν πολύ καλός στο τελικό, σημείωσε 10 πόντους. Ενώ στον ημιτελικό ήταν ο μεγαλύτερος πρωταγωνιστής βέβαια της Φενέρμπαχτσε και ο βασικός λόγος για τον οποίο η ομάδα του πέρασε και αντιμετώπισε την Τζέσικα Μόσχας. Τελειώνουμε λοιπόν με το Final Four, πάμε λίγο στον Ολυμπιακό. Στο περιθώριο του Final Four βγήκε μια πολύ σημαντική είδηση από το Eurohoops.net. Ο Θέλο Χάντερ, από ό,τι φαίνεται, δεν θα συνεχίσει να φοράει τα ερυθρόλευκα τη νέα σεζόν. Ο Αμερικανός Σέντερ φέρεται να έχει συμφωνήσει με τη Real Madrid και οι δύο πλευρές είναι έτοιμες να υπογράψουν διαιτές συμβόλαιο. Να δούμε λίγο κάποιες στιγμές του με την ερυθρόλευση του Φαλένα από την Ευρωλίγκα και θα επιστρέψουμε σε λίγο με περισσότερη ανάλυση για το θέμα. All it. My nigga caught a case, bailed out in the morning. Cause we got dollars, bitch, so don't you die to police. I'm whipping and mixing my time and my nigga like, what is you saying? Come fly to LA and I show you I got them young old chairman. We up a story, now the star island. Miami and Miley's a young rich king, I'm wild. Hold up, hold up, hold up. Thought we so fucking bad. You want my lifestyle? Just don't read the comments. Plotting on a 100 mil, couple years we ballin'. She walking with a cold nigga, now that bitch is sunny. This ain't no plane, ain't no make 10 mil off hats though. That shit my cash flow, but I want more. Tell the gang and them last cash. BZ's know my name, bro. Oh my life. But at a guard, we drill on dead. Pull up, another peak girl won't wreck my car, and I bet a million bucks on that. Throw up, your neighborhood nigga, where set you from? Y'all niggas over there so wet. And if you nigga take my bitch, I know I can make my bitch go take her back. Hold up, king nigga, I'm so strong. If I make you kill my cover, homie, don't it? Doing it all in my Chevy, boner, stepping that all in her belly. In the bathroom, she ain't seen no telly. Oh, see me, they be so ready. Then hit shit now, cause I can't mediocre, cause you ain't my steelo. But hey, this time you see we turning. Prestige, OZ, we burning. GDOD, we earning. Hustle gang, bang, green, put dough me on it. I do my dirt all by my lonely, cause I'm scared a nigga made dough raid me on it. Very simple, if you owe, better pay me, homie. So I can talk about me like they be knowing. Hey, holla. Holla, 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 we making noise, holla, holla, holla.
amazing. Chase me. You got an ass so fat, let's make a baby. And another one. Damn, I'm smoking weed in my Mercedes. Or car. Hold up. These niggas broke, these niggas lazy. These niggas lazy. Man, they money slim, they acting shady. Nah, nah, nah. I'm in my brand new car, who wanna race? Who wanna race? Ho, bitch, you ain't got my phone, so why you showing up? Why you showing up? Never. I'm taking them shots on my niggas, they loaded up. Yeah, they loaded up. Nah. Man on the low, all these hoes be acting so material. Hold up, man, did you see her interior? Hold up, we the boys. Λοιπόν, από τον Οθέλο Χάντερ, ένα πολύ σπουδαίο Αμερικανό σέντερ, ο οποίος έχει προσαρμοστεί στα ευρωπαϊκά δεδομένα. Στα 30 του χρόνια, πιο όριμος από ποτέ, τον είδαμε στη Σιένα να φτιάχνει πρώτα το όνομά του. Συνέχεια ήρθε στον Ολυμπιακό, απογειώθηκε την τελευταία διετία και πλέον ετοιμάζεται να τον εξαργυρώσει με ένα πολύ μεγάλο συμβόλαιο με τη Ρεάλ Μαδρίτης. Καθώς από ό,τι φαίνεται, οι συζητήσεις είναι πλέον πάρα πολύ προχωρημένες. Έτσι λοιπόν, θα συνεχίσει την παράδοση των Αμερικανών σέντερ του Ολυμπιακού που δημιουργείται τα τελευταία χρόνια. Η αρχή έγινε με τον Γκάιλ Χάινς, ο οποίος ήρθε από την Μπάμπερ, απογειώθηκε μέσω του Ολυμπιακού σαν ο σέντερ τσέπης, όπως έγινε γνωστός. Πήρε τη μεταγραφή στη Τζεσεκά με 2,4 εκατομμύρια για 2 χρόνια. Ακολούθησε ο Μπράιαν Ντάνστον, που αποκτήθηκε από τη Βαρέζε, έχοντας προηγουμένως ένα κακό πέρασμα από τον Άρη. Μεγάλες εμφανίσεις με τον Ολυμπιακό, καλύτερος αμυντικός της Ευρωλίγκα πέρυσι, μεταγραφή στην Εφές Ανατολού με διπλάσια λεφτά. Και φέτος ο Οθέλο Χάντερ θα συνεχίσει την παράδοση. Θα μεταγραφεί στη Ρεάλ Μαδρίτης και οι Ερυθρόλευκοι θα ψάξουν τον αντικαταστάτη του, ευελπιστώντας βέβαια ότι ο Γιάνγκ θα επιστρέψει πιο δυνατός και θα χρειαστεί να ψάξουν για δεύτερο σέντερ. Αυτά λοιπόν είχαμε για σήμερα, φίλες και φίλοι. Το Basket World θα επιστρέψει ξανά αύριο, ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Καλή συνέχεια σε όλους.